Sie hören die Sendung Radio Synthesis im Freien Radio für Stuttgart. Zuständig für die Sendung sind Kostas Kachimanidis und Yannis Gekas. Hier ist die Sendung Radio Synthesis im Freien Radio für Stuttgart auf 99,2. Είναι εκπομπή ραδιοσυνθέσεις στους 99,2 στα FM της Στουτγκάρδης. Η μοναδική ελληνόφωνη εκπομπή στα FM της Γερμανίας που εκπέμπει και από ραδιοφωνικό σταθμό γερμανικό. Γιάννη, έχεις έναν σημαντικό, νομίζω και ταιριάζει πάρα πολύ με τις ημέρες, συνομιλητή. Ναι, βεβαίως. Και θα ήθελα και εγώ από τη δική μου την πλευρά να καλησπερίσω όλους τους Έλληνες της Διασποράς που μας ακούνε σήμερα, αλλά και πολλούς φίλους στην Ελλάδα. Σήμερα ταξιδεύουμε πίσω στο χρόνο σε μία από τις πιο ηρωικές και συγκλονιστικές σελίδες της ελληνικής αλλά και της παγκόσμιας ιστορίας, στην Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου, εκεί όπου πριν από 200 χρόνια ακριβώς γράφτηκε με αίμα και αυτοθυσία το αθάνατο έπος της Εξόδου. Οι ελεύθεροι πολιορκημένοι με απαράμιλο θάρρος και πίστη στην ελευθερία ύψωσαν το ανάστημά τους απέναντι στην τυραννία, στέλνοντας ένα μήνυμα που συγκλώνησε τότε ολόκληρη την Ευρώπη και συνεχίζει να εμπνέει μέχρι σήμερα. Με αφορμή λοιπόν αυτή τη σπουδαία επέτειο, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε έναν εκλεκτό ιστορικό ερευνητή και συγγραφέα, τον κύριο Νίκο Ασημακόπουλο, ο οποίος με το έργο του τιμά τη μνήμη των ηρώων του Μεσολογγίου και φωτίζει πτυχές αυτής της μεγάλης θυσίας. Κύριε Ασημακόπουλε, σας καλωσορίζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Μας τιμά ιδιαίτερα η αποδοχή της. Κύριε Ασημακόπουλε, καταρχήν, τι σας όθησε να συγγράψετε αυτό το πόνημα για τα 200 χρόνια από την έξοδο του Μεσολογγίου? Ποιος είναι δηλαδή ο βασικός στόχος του βιβλίου σας? Αν θέλετε μπορείτε να μας πείτε και τι είδους έρευνα χρειάστηκε να κάνετε για τη συγγραφή του και τι νέο φέρνει, ας πούμε, το δικό σας έργο στη μελέτη της εξόδου. Καταρχήν, από το 1995 μέχρι το 2006, σαν εκδότης, εξέδωσα όλα τα απομνημονεύματα των αγωνιστών του 1821. Και δεν τα εξέδωσα απλώς εγώ σαν εκδότης, αλλά ήμουνα και ο επιμελητής. Εγώ δηλαδή τα εμπλούτησα με γραβούρες, με πίνακες, με σχόλια, με βρετήρια. Και επομένως είχα ιδία γνώση για όλα τα γεγονότα της Επαναστάσεως του 1821. Και εκεί διεπίστωσα με μεγάλη μου απογοήτευση ότι τα σχολικά βιβλία δεν λένε τίποτα. Για να καταλάβετε τι σημαίνει σχολικό βιβλίο, σας διαβάζω αυτολεξί τι λέει το βιβλίο του σχολείου για την πρώτη πολιορκία του Μεσολογγίου. Ξέρετε τι λέει? 3 αράδες. Και θα ακούσετε από μένα τι έγινε στην πρώτη πολιορκία. Λέει, ο Μάρκος Μπότσαρης έκανε διαπραγματεύσεις με τον Ομέρ Βριώνη και κέρδισε πάρα πολύ χρόνο, και λόγω των καιρικών συνθήκων, των κακών καιρικών συνθήκων, ο Ομέρ Βριώνης έλυσε την πολιορκία προσωρινά. Τίποτα άλλο. Σας τα διαβάζω ακριβώς όπως τα λέει το βιβλίο. Δηλαδή πρόκειται για ένα έγκλημα, διότι αν αφαιρέσεις από τα παιδιά τη γνώση των τραγικών αυτών γεγονότων που ανυψώνουν το ηθικό και πατριωτικό φρόνημα και χαθούν αυτά τα γεγονότα, τα παιδιά είναι ανυπεράσπιστα εντελώς. Δεν έχουν κανένα ηθικό φρόνημα πατριωτικό μέσα τους όταν έρθει η ώρα για να πολεμήσουν τον εχθρό που περιμένει ανά πάσα στιγμή να μας επιτεθεί. Επομένως, διαβάζοντας αυτά τα βιβλία, απεφάσισα να κάνω αυτό το πόνημα για να μάθουν τα παιδιά της Ελλάδος, αλλά και οι Έλληνες όλοι, τα πραγματικά συγκλονιστικά γεγονότα που συνέβησαν στο Μεσολόγγι, γιατί το έπος του Μεσολογγίου είναι ένα παγκόσμιο γεγονός που συγκλώνησε όλους τους λαούς της Ευρώπης. Διότι κατάφερε να νικήσει μεγάλες στρατιές μέσα στα μικρά τείχη του Μεσολογγίου και να συγκλονίσει όχι μόνο τους λαούς της Ευρώπης, αλλά και να αλλάξει ακόμα και την πολιτική των βασιλικών οίκων που είδανε διαφορετικά τα πράγματα για την Ελλάδα. Αυτά τα έκανε το Μεσολόγγι. Και όταν είδα εγώ αυτό τον αντίκτυπο που είχε βάσει των πηγών που έχω σε όλη την Ευρώπη, λέω αυτό είναι έγκλημα να μην ξέρουν οι Έλληνες
τι έγινε εκεί, τι έγινε σε αυτή την ιερή πόλη, που άμα ακούσετε τα γεγονότα πραγματικά πιστεύω θα σας συγκλονίσουν. Και έτσι πήρα την απόφαση, αφού ήμουν αγνώστης, γιατί είχα βγάλει όλα τα απομνημονεύματα των ηρώων, να κάνω αυτό το πόνημα. Κύριε Σιμακόπουλε, ας πάρουμε τα γεγονότα από την αρχή. Ναι. Για να τα παρακολουθήσουμε βήμα-βήμα. Ποιοι ήταν οι κύριοι ιστορικοί σταθμοί μέχρι να φτάσουμε στην περιβόητη έξοδο? Ο πρώτος σταθμός του έπους του Μεσολογγίου είναι τον Οκτώβριο του 1822, όταν κατέκλυσε την πεδιάδα του Μεσολογγίου η τεράστια στρατιά του Μευριώνη από 20.000 σκληροτράχυλους τουρκαλβανούς πολεμιστές. Και ξέρετε που ήταν αυτή η στρατιά, αγαπητοί μου φίλοι, ξέρετε που ήταν αυτή η στρατιά πριν από λίγους μήνες? Στο Σούλι. Πολιορκούσε το Σούλι. Διότι από ό,τι ξέρετε, και πρέπει να το μάθουν οι ομογενείς μας, οι Σουλιώτες επί 20 μήνες με αρχηγό και πολέμαρχο τον Μάρκο Μπότσαρη είχαν ισχυροποιήσει τον Αλή Πασά, γιατί είχαν συμμαχίσει μαζί του, και είχε κατατροπώσει ο Μάρκος σε 20 μάχες στα σπουρτανικά στρατεύματα, και το όνομά του είχε γίνει θρύλος σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και επομένως όταν ήρθε αυτή η στρατιά εκεί και έμαθε ότι μέσα στο Μεσολόγγι βρισκόταν ο Μάρκος Μπότσαρης, θορυβήθηκε. Διότι πρέπει να ξέρουν οι ομογενείς μας στη Γερμανία ότι η στρατιά των 40 και 50.000 του Χουρσίκ που πολιορκούσε τον Αλή Πασά καθυλώθηκε εκεί 20 μήνες από τους Σουλιώτες που είχαν κατανικήσει παντού στην Ήπειρο τα στρατιωτικά στρατεύματα, και κράτησε ο Αλή Πασάς μέχρι το Γενάρη του 22, και κράτησε δηλαδή 12 ολόκληρους μήνες, διότι το κεφάλι του θα έχει κοπεί από το Δεκέμβριο του 20, δηλαδή 3 μήνες πριν ξεκινήσει η Επανάσταση. Και γιατί θα είχε κοπεί? Θα είχε κοπεί διότι του είχαν φύγει όταν είδανε την τεράστια στρατιά του Σουλτάνου με αρχηγό τον Πασόμπι έξω από τα Γιάννενα. Φύγανε οι πρωτοκλασσάτοι μπέιδες και αγάδες και του μείνανε οι δευτεροκλασσάτοι, και ήταν θέμα χρόνου να ανοίξουν τις πύλες. Αλλά τι είναι εκείνο που τους κράτησε? Το ότι συμμάχησαν οι Σουλιώτες με τον Αλή Πασά και σε 20 μήνες κατατρόπωσαν τα στρατιωτικά στρατεύματα και ισχυροποίησαν τον Αλή Πασά μέχρι το Γενάρη. Αλλά το Γενάρη όμως του φύγανε, γιατί η συμμαχία χάλασε με τους μπέιδες του Αλή Πασά, χάλασε η συμμαχία, και οι δευτεροκλασσάτοι που ήταν μέσα στο κάστρο ανοίξανε τις πύλες και κόπηκε το κεφάλι του το Γενάρη του 22. Και τι έγινε μετά αυτή η στρατιά? Δεν θα πήγαινε στην Πελοπόννησο? Δεν πήγε στην Πελοπόννησο αμέσως. Πήγε στο Σούλι και τους κατατρόπωσαν επάνω οι Σουλιώτες, μια χούφτα Σουλιώτες που ήταν στην Κιάφα, και κράτησαν τα στρατεύματα μέχρι το Σεπτέμβριο, γιατί η συνθηκολόγηση έγινε 2 Σεπτεμβρίου. Αφού τους κατατρόπωσαν σε 5-6 μάχες επάνω, και έφυγε ο Χουρσίκ ταπεινωμένος και πήγε στη Λάρισα, γιατί του είπε ο Σουλτάνος να κάνει μια μεγάλη εκστρατεία στην Πελοπόννησο, και άφησε εκεί τον Ομέρ Βριώνη. Και όταν λοιπόν στις 2 Σεπτεμβρίου συνθηκολόγησαν λόγω του λοιμού και της πείνας που έπεσε στην Κιάφα και πήγαν στο λιμοκαθαρτήριο, ο Ομέρ Βριώνης έφυγε από εκεί και κατέβηκε στην Άρτα και ετοίμαζόταν να καταπνίξει όλη την επανάσταση στη στερεά Ελλάδα και στο Μεσολόγγι και να στείλει τον κόσμο στα σκλαβοπάζαρα. Και έτσι βρέθηκε αυτή η στρατιά. Αλλά ο Μάρκος με τους Σουλιώτες ήταν οι πέτοιοι που κρατήθηκε αυτή η στρατιά 20 μήνες, και έτσι μπόρεσε και ανδρώθηκε η επανάσταση στην Πελοπόννησο. Και δυστυχώς αυτό δεν το ξέρει ο κόσμος σήμερα. Κανένας δεν το ξέρει. Αλλά οι πηγές που διάβασα ήταν πεντακάθαρες. Επομένως, όταν έφτασε η στρατιά και άκουσαν ότι είναι ο Μάρκος μέσα, το θορυβηθήκανε. Και λέει τώρα τι γίνεται εδώ? Ο Μάρκος τώρα ήξερε ότι στο Μεσολόγγι δεν μπορούσε να κρατήσει, διότι δεν είχαν γίνει τα τείχη του Κοκκίνη που γίνανε τη δεύτερη πολιορκία. Ήτανε τα τείχη σαφρά, 1,5 μέτρο ύψος, αλλού χωμάτινα και αλλού πετρόκτιστα,
Η Τάφρος ήταν 2 μέτρα πλάτος και 1,5 μέτρο βάθος και τα παλικάρια που υπήρχαν μέσα ήταν 400 του Αθανασίου Ραζικότσικα, 50 του Ισουλιώτες του Μάρκου Μπότσαρη που είχε βέβαια κοντά του και τον Κίστο Ταβέλα, ήταν ο Δημοτσέλιος με 60, ο Δημήτριος Μακρύς με 70, δηλαδή συνολικά ήταν περίπου 625 άντρες. Και ήταν απέναντί τους μια στρατιά 20.000 τουρκαλβανών σκυροτράχυλων. Και ο Μάρκος σκέφτηκε λοιπόν να ξαπατήσει τον Μερβριώνη και του λέει: θα σου παραδώσω εγώ την πόλη. Εγώ έτσι κι αλλιώς τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου τα έχω στείλει στην Πίζα της Ιταλίας, και γιατί ο πληθυσμός να φύγει να σκλαβωθεί και να πάρει στα σκλαβοπάζαρα, θα σου παραδώσω εγώ την πόλη ανέμακτα. Γιατί ξέρεις ότι αν κάνεις Γιουρούτσι είναι σουλιώτες μέσα, του λέει, και ξέρεις τι θα πάθεις. Και έτσι λοιπόν ο Μερβριώνης και οι Τουρκαλβανοί το δεχθήκανε. Είχαν στείλει τον Άγο Βασιάρη που ήταν και φίλος του Μάρκο, γιατί ήταν φίλοι από τον Αγί Πασά. Και η καθυστέρηση αυτή η δεκαήμερη, ο Μάρκος άρχισε να στέλνει επιστολές στην Πελοπόννησο και στις 11 Νοεμβρίου κατέφτασαν οι δυνάμεις του Κανέλου Δελιγιάννη, του Πετρόπη Μαυρομιχάλη, του Ανδρέα Ζαΐμι και οι πυριώτες του και Γαστουνέη, περίπου από τη Γαστούνη ήταν με το Χρήστο Τσιτσίνη 246 και 156 από τον Πύργο. Δηλαδή συνολικά ήταν περίπου 1.488 άντρες. Αλλά μετά από λίγο καιρό ήρθε και ο Λόντος, ο Ανδρέας Λόντος, από τη Βοστίτσα με 700. Και έτσι τώρα καταλαβαίνεις τώρα τι έγινε, τι δύναμης υπήρχε στο Μεσολόγγι. Μάλλον είχαν υπεροπλία πλέον, έτσι από ό,τι ακούγεται. Ναι, υπεροπλία όχι, γιατί ο άλλος θα είχε 20.000. Ναι, αλλά άλλο οι Σουλιώτες, άλλο ναι, οι Σουλιώτες υπήρχαν μόνο 50. Γιατί αν ήταν 500 Σουλιώτες μέσα, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Αλλά ήταν μόνο 50. Και επομένως, λόγω όμως του κακού καιρού, το γιουρούσι που θα έκανε ο Μερβριώνης, δηλαδή εκεί που ήταν να κάνει γιουρούσι, ας πούμε, το τέλος Νοεμβρίου, οι βροχές και ο κακός καιρός τον έκανε να το πάει πιο πίσω. Και τελικά απεφάσισε να γίνει το γιουρούσι ανήμερα Χριστουγέννων, 25 Δεκεμβρίου του 22, την ώρα που οι χριστιανοί θα ήταν στις εκκλησίες. Έλα όμως που άκουσε το σχέδιο ένας Γιαννιώτης που ήταν κυνηγός των Μερβριώνη και πήγε και το ανακοίνωσε στους Μεσολογγίτες. Και έτσι λοιπόν το βράδυ εκείνο τους περίμεναν πίσω από τα τείχη με τα γιαταγάνια στα χέρια. Και γίνεται το γιουρούσι και εκεί λοιπόν που περίμενε ο Μερβριώνης ότι θα τους έπιανε αδιανά τα τείχη και θα ήταν ο κόμμος της εκκλησίας, είδε εκατοντάδες καριοφύλια να ξερνούν φωτιά και τα γιαταγάνια να κόβουν κεφάλια. Έγινε τέτοια σφαγή του στρατεύματος του Μερβριώνη που μετά από το ανεπάλληλα γιουρούσια κατατροπώθησαν και έφυγαν ταπεινωμένοι για το στρατόπεδό τους, και στις 31 Δεκεμβρίου του 1822 έγινε κάποια αναταραχή μέσα στο στράτευμα εκείνο το βράδυ και σηκωθήκανε άρον και φύγανε και αφήσανε και τα κανόνια. Αλλά στον Αχελό τους περίμενε ο Γρήβας με τον ήρωα της Μάνης, τον Ηλία Μαυρομιχάλη, και τους τυπήσανε με τα καριοφύλια και πλήγηκαν 2.000 Τουρκαλβανοί. Έτσι τελείωσε η πρώτη πολιορκία, αγαπητέ μου Κώστα. Δηλαδή τι απώλειες είχαν οι Τούρκοι τότε και τι απώλειες είχαν οι Έλληνες? Οι απώλειες πρέπει να ήταν πάνω από 5.000, αλλά είχαν και μια άλλη απώλεια. Όταν φύγανε από το σοβαρή απώλεια, όταν φύγανε από το Μεσολόγγι και πήγαν από Ζενά στο Αγρίνιο και μετά να περάσουν τον Αχελό, μείνανε στο Αγρίνιο, στα καμένα, ήταν καμένα τα σπίτια εκεί και μένανε στα χαλάσματα όλο το στράτευμα, και επειδή είδανε φουσκωμένα τα νερά του Αχελόου, πήρε ο Σούτσε Κόρτσα και ο Χατσιπέτος ένα μεγάλο σώμα για να περάσει από ψηλότερα, από τις πηγές δηλαδή που είναι πιο πάνω στα άγραφα, να περάσει από τα ριχά νερά και να φέρει πολεμοφόδια και τροφές. Γιατί τους είχαν τελειώσει και τροφές. Αλλά έλα από στο Σαβολάκο
τους περίμενε ο Καραϊσκάκης και τους κατατρόπωσε και μάλιστα σε μία μονομαχία σκότωσε το Χατζιμπέντο σε μονομαχία και έφυγαν μετά, γυρίσανε πίσω κατακαιρματισμένοι από τη μεγάλη σφαγή που τους έκανε ο Καραϊσκάκης και μετά πέρασανε τον Αχιλλώο. Οπότε καταλαβαίνετε, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσοι είναι, αλλά πρέπει χιλιάδες είναι νεκροί. Στο Μεσολόγγι, στο Σαβολάκο και στον Αχιλλώο. Αλλά οι Έλληνες τι απώλειες είχαν, γνωρίζουμε? Δεν άκουσα. Οι Έλληνες τι απώλειες? Οι απώλειες ήταν ελάχιστες των Μεσολογγιτών, διότι στο Γιουρούσι που έγινε, αυτοί ήταν πίσω από τα τείχη. Ήταν πολύ μικρές οι απώλειες. Δηλαδή ασήμαντες οι απώλειες. Άτε 20-30 άντρες να σκοτωθήκανε. Γιατί τους περίμεναν. Δεν τους βρήκανε απροστάτευτους για να τους κατασφάξουν οι Τουρκαλβανοί. Κύριε... Και βεβαίως η πρώτη πολιορκία, ξέχασα να σας πω, είχε τεράστιο αντίκτυπο. Διότι συσχυροποιήθηκε η επανάσταση στη Ρούμελη. Έφυγε ταπεινωμένος μια τεράστια στρατιά και έφυγε για την Άρτα ταπεινωμένη εντελώς οι Τουρκαλβανοί του Μερεβριώνη. Περνώντας, κύριε Σιμακόπουλε, τώρα στην δεύτερη πολιορκία του 1825-1826, ήθελα να σας ρωτήσω τι ήταν αυτό που την κατέστησε τόσο πιο σκληρή και τελικά μοιραία για τους υπερασπιστές της πόλης? Καταρχήν η πολιορκία ξεκίνησε στις 25 Απριλίου, στις 20 Απριλίου του 1825. Πήγε ο Κιουταχής με μια τεράστια στρατιά, εκεί ήταν ο Κιουταχής αρχιστράτηγος, όχι ο Μερβριώνης. Λοιπόν, και πήγε με μια τεράστια στρατιά και με πάρα πολλά κανόνια κλπ. Και άρχισε την πολιορκία, αλλά τώρα δεν ήταν το Μεσολόγγιο όπως ήταν την πρώτη φορά. Ο Κοκκίνης, ο Μιχάλη Κοκκίνης είχε κάνει πολύ γερά τείχη, 3,5 μέτρα ύψος, με τάπιες, με 48 κανόνια, ενώ πρώτα είχαν μόνο 15 κανόνακια, γιατί ούτε κανόνια δηλαδή της προκοπής. Τώρα είχαν 48 κανόνια και 23 τάπιες. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι ήταν πλέον και μέσα ήταν τα θηρία της Ρούμελης, η Σταυραετή, του Μεσολογγίου, της Δυτικής Ρούμελης και του Σουλίου. Διότι ήρθαν πάρα πολλοί Σουλιώτες και κλειστήκανε μέσα. Και αρχηγός της πολιορκίας ήταν ο Νότης Μπότσαρης. Για να καταλάβετε τι σημαίνει Νότης Μπότσαρης. Λοιπόν, διότι ο Μάρκος είχε σκοτωθεί το 1823 στη μεγάλη νυχτομαχία που έγινε στο Κεφαλόδρυτο και το όνομά του δοξάστηκε στα πέρατα του κόσμου. Λοιπόν, επομένως τώρα ξεκίνησε ο Κιουταχής, αλλά τα βρήκε μπαστούνια. Όλες οι έφοδοι που έκανε, όλα τα γυρούσια που έκανε κατατροπώθησαν από τους Σουλιώτες, τους Μεσολογγίτες, τους Δυτικορυμαλιώτες και καταλαβαίνετε τώρα ότι πέρασε όλοι αυτοί οι μήνες και έφτασε ο Σεπτέμβριος και δηλαδή ταπεινώθηκε τόσο πολύ ο Κιουταχής, διότι είχε προηγηθεί και νυχτομαχία της 25ης Ιουλίου που θα ήθελα να πούμε αργότερα και για την νυχτομαχία που έγινε έξω από το Μεσολόγγι, γιατί οι Έλληνες της Γερμανίας πρέπει να μάθουν αυτά τα συγκλονιστικά γεγονότα που δεν τα έχουν σβήσει από τα σχολικά βιβλία. Να μην υπάρχει ιστορική μνήμη. Αυτό είναι έγκλημα, κατά τη γνώμη μου, για όλα τα σχολεία της Ελλάδος. Είναι ένα διαρκές έγκλημα. Και επομένως ο Κιουταχής το Σεπτέμβριο ταπεινωμένος αποσύρθηκε μόλις πιάσανε οι πρώτες βροχές και τα χαρακόμματα γεννήσανε νερό. Αποσύρθηκε ταπεινωμένος και πήγε στους πρόποδες του Ζυγού. Και στις 12 Δεκεμβρίου ήρθε ο αιμοσταγής Ιμπραήμ με 14.000 στρατό και με κανόνια και πυροβολητές Γάλλους από τον Ναπολέοντα, δηλαδή με μεγάλη πύρα. Και ο Κιουταχής όταν είδε τον Ιμπραήμ και του είπε ο Ιμπραήμ, αυτό το φράχτη δεν μπορεί να... Σε μια μέρα του θα τον επάρω αυτό το φράχτη με τα κανόνια που έχω. Ο Κιουταχής δάγκωνε τη γλώσσα του. Πράγματι λοιπόν στις 15 Φεβρουαρίου ξεκινάει, καταρχήν ξέχασα να πω ότι ο στόλος του Μιαούλη ήρθε στις 7 Γενάρη και έφερε τα τελευταία πολεμοφόδια και τρόφιμα.
Γιατί ήταν η τελευταία φορά, θα τα ακούσετε σε λίγο. Ξεκινάει λοιπόν στις 15 Φεβρουαρίου ο Ιμπραήμ το μεγάλο γιουρούτσι με τα κανόνια. Και μάλιστα τα κανόνια είχαν κάνει μεγάλη ζημιά στα τείχη, διότι για πρώτη φορά βλέπανε τώρα οι μεσολογγίτες ότι οι Γάλλοι πυροβολητές δεν ήταν σαν τους άλλους. Ήτανε, καταλαβαίνετε τι σημαίνει τώρα πυροβολητής του Ναπολέοντα. Και είχαν πάθει μεγάλες ζημιές στα τείχη. Έλα όμως που υπήρχε η λιονταρίσια καρδιά των υπερασπιστών, των Σουλιωτών, Κίτσου Τζαβέλα, του Σαζέρβα, Κουτσονικαίους, Ζερβέη, Λάμπρος Βέικος, δηλαδή μιλάμε όλα τα θηρία. Ο Δημήτριος Μακρύς, ο Σπυρομήλιος, ο μεγάλος ήρωας του Μεσολογγίου Αθανάσιος Δραζικότσικας, ο Καρακώστας Ρωσίνης, ο Ανδρέας Σίσκος, ο Κώστας Βλαχόπουλος, όλοι οι πλαρκηγοί δηλαδή ήταν μέσα. Και επομένως τα βρήκε σκούρα, κατατροπώθηκε στο γιουρούτσι ο Ιμπραήμ, το φύσαγε και δεν κρύωνε από τους εκατοντάδες νεκρούς Αιγυπτίους και είδε πλέον ότι εδώ δεν μπορεί με τα όπλα να πάρει το Μεσολόγγι. Και τι έκανε? Λέει, πρέπει τώρα να κάνω μεγάλο αποκλεισμό, να κυριεύσω το Βασιλάδι. Γιατί ήθελε να κυριεύσει το Βασιλάδι? Διότι ήταν το μόνο νησάκι που είχε βαθιά νερά, που θα μπορούσε να έρθει ο ελληνικός στόλος και να φέρει τροφές και μολυβοφόδια. Και δεν θα το κέρδιζε το Βασιλάδι ποτέ. Αλλά γι' αυτό λέει η μοίρα της Ελλάδος, η μοίρα του Μεσολογγίου ήταν προδιαγεγραμμένη. Στέλνει το Χουσεΐν, το γαμπρό του Ιμπραήμ, με 2.000 Αιγυπτίους, με πλοιάρια, και μόλις έφτασαν και περικύκλωσαν το Βασιλάδι, η φρουρά με τα κανόνια τους αποδεκάτησε. Είχαν βάλει στα κανόνια γρανάτες και μυζράλια και τους αποδεκάτησαν. Και εκείνη τη στιγμή ένα παλικάρι, ένας πυροβολητής, είχε εκείνο το μπριστήρα, εκείνο το σακουμάκι εκεί με το φυτίλι που είχαν εκεί επάνω και του πέσε κάτω, δεν ξέρω πώς του πέσε του παιδιού, και παίρνουν φωτιά τα που ήταν, ούτε ξέρω πόσα βαρέλια μπαρούτι ήταν και ανατινάχτηκαν όλοι και γύρισαν πίσω του Ιμπραήμ και έτσι κερδίθηκε το Βασιλάδι. Και από τη στιγμή που κερδίθηκε το Βασιλάδι, αγαπητέ μου Κώστα, τότε καταλαβαίνεις ότι χαθήκαν οι ελπίδες τώρα πλέον για να έρθουν βοήθεια από τα καράβια του Μιαούλη, διότι μόνο στο Βασιλάδι μπορούσαν να μπουν μέσα στην Νιοθάλασσα. Και μετά από το Βασιλάδι τι έκανα? Πήγε και κυρίευσα και τον τολμά που ήταν κοντά στο αυτό και εκεί πέθανε ένδοξα ο μεγάλος ήρωας του Μεσολογγίου και της Δυτικής Δουρμέλης, ο Γρηγόρης Λιακατάς, που του έχουμε και τραγούδι, δημοτικό τραγούδι, παλαιικό τραγούδι. Όποιος το ακούσει τον Γρηγόρη Λιακατά θα κλάψει. Και μετά, αφού έγινε αυτό, άρχισε η πείνα να θερίζει μέσα την πόλη. Όταν λέμε φάγανε τα άλογα, τα μουλάρια, τις γάτες, τους σκύλους, τους ποντικούς, και στο τέλος λέει τρώγανε πάρα πολλές οικογένειες τις σάρκες των νεκρών στρατιωτών. Και πολλοί λέει ο Κασομούλης, παίρνανε τα σηκώτια και τα κάνανε, και δεν τους λέγανε os στρατιώτες ήταν από άντρες, τους λέγανε ότι ήταν από γαϊδούρια, και τα τηγανίζανε με ξύδι και τρώγανε οι κακόμοιροι για να μην πεθάνουν από την πείνα. Και εκείνη τη στιγμή απεφάσισε ο Ιμπραήμ, ο Κιουταχής, γιατί αφού ο Ιμπραήμ κέρδισε και το Βασιλάδι και τον τολμά, ο Κιουταχής ντράπηκε και θέλησε να κερδίσει και την Κλίσοβα. Οπότε αν μου κάνετε και ένα άλλο ερώτημα θα προχωρήσουμε για την Κλίσοβα, αγαπητέ μου Κώστα. Ναι, θέλετε πριν μιλήσουμε, κύριε Σιμακόπουλε, για τη μάχη της Κλίσοβας, θέλετε σε αυτό το πλαίσιο να μας πείτε πόσο καθοριστική υπήρξε η νυχτομαχία έξω από το Μεσολόγγι? Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ναι. Γιατί αυτό είναι ένα γεγονός που έχει αποκρυφτεί από τα σχολεία. Και όταν λέμε ένα γεγονός, ένα συγκλονιστικό γεγονός, διότι εφάμιλο γεγονός ήταν η νυχτομαχία του Μάρκου Βότσαρη όταν κατατρόπωσε το Μουσταΐ Πασά της Κόδρας, τον αίτητο του Καλβανό, που ήρθαν 15.000 στρατό. Όταν μάθανε στη Ρούβαλη ότι έρχεται ο Σκόδρας, ξέρεις τι λέγανε? Τελειώσαμε, λέει, αφού έρχεται ο Σκόδρας. Και τι έκανε ο Μάρκος όταν ήταν στο Μεσολόγγι? Μιλάμε τώρα για τον αρχές Αυγούστου του 1823.
Τους λέει ένας τρόπος υπάρχει. Νυκτομαχία να σφάξουμε τους πασάντες στις σκηνές. Μόλις τα άκουσε ο Κίτσος Τζαβέλας και οι άλλοι, τι είναι αυτά που λες, τι είναι αυτά που λες Μάρκο, του λέει. Να πάμε εμείς μέσα σε 15.000 στρατό. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Όποιος είναι παλικάρι λέει ας με ακολουθήσει. Και τραπήκανε και τον ακολουθήσαν. Τώρα ο Καραϊσκάκης όταν έμαθε την αδραγαθία του Μάρκου Μπότσαρη και τον ένδοξο θάνατό του καίγανε τα στήθια. Η δόξα του Μάρκου του έκαιγε τα στήθια. Και είπε λοιπόν στον Κίτσο Τζαβέλα και στο Χρήστο Φωτομάρα του Σουλιώτες που είχε στο στρατευμά του, προτείνω, του λέει, να κάνουμε τον άθλο που έκανε ο Μάρκος. Είσαστε μέσα? Και λέει ο Κίτσο Τζαβέλας ναι. Και ο Χρήστος Φωτομάρας ναι. Βέβαια ο Καραϊσκάκης ήξερε ότι οι Ρουμαλιώτες, τα παλικάρια του, δεν είχαν κάνει ποτέ νυχτομαχία. Και θα σκοτωνόταν μεταξύ τους. Μόνο οι Σουλιώτες κάνανε νυχτομαχίες. Και έτσι λοιπόν πήρε μόνο τα παλικάρια, τα πρωτοπαλίκαρα τα δικά του και όλους τους άντρες του Κίτσου Τζαβέλα και του Χρήστου Φωτομάρα, συνολικά 400. Και τους 1.000 άντρες, τους υπόλοιπους που είχε βάλει αρχηγό το Γιώργιο Βατινό, τους λέει εσείς θα καθίσετε στους υπόρειες του ζυγού, ώστε εάν μας κυνηγήσουν κάτι δεν πάει καλά με την νυχτομαχία, να βγείτε απότομα και να μας σώσετε. Και τον Ανδρίτσα Σαφάκα, ξέρετε που τον έστειλε, τον Μποχώρη. Τον Μποχώρη ήταν ένα χωριουδάκι έξω από το Μεσολόγγι και εκεί ήταν το ιππικό του πιταχή. Για να κρατήσει το ιππικό, γιατί το ιππικό, εάν πιάσει τους στρατιώτες στην Πεδιάδα, τους κατέκοψε με τα σπαθιά. Και έτσι λοιπόν πήγε ο Ανδρίτσα Σαφάκας εκεί. Και πράγματι λοιπόν στέλνει ένα μήνυμα ο Καραϊσκάκης στην πόλη μέσα και τους λέει την 25η το βράδυ θα έρθω και θα χτυπήσω τις σκηνές του Κουταχή. Και μόλις δείτε τις λάμψεις εσύ θα πηδήσετε τα τείχη και θα χτυπήσετε από τα χαρακόμματα του εχθρού και θα φτάσετε σιγά σιγά στις σκηνές από δυσμάς. Και πράγματι λοιπόν έτσι έγινε, αγαπητέ μου Κώστα. Την 25η το βράδυ πέφτει, κάνει γιουρούσιο ο Καραϊσκάκης μέσα στη νύχτα, κόβει με τα σπαθιά τη φρουρά και αδειάζει καρδιοφύλια, κουμπούρες μέσα στις σκηνές την ώρα που κοιμόσατε οι Τουρκαλμανοί και μετά βγάζουν τα καταγάλια και αρχίζουν να τους φάζουν την ώρα που κοιμόσατε. Καταλαβαίνετε τώρα την εφιαλτική ατμόσφαιρα, να ξυπνάνε και να σφάζονται. Και μόλις ήταν οι Μεσολογγίτες τώρα της Λάμπης των Φυκιών, πηδήξαν από τα τείχη. Ο Νικόλαος Ζέρβας ο Σουλιώτης με 500 από δεξιά, από τη Μεγάλη Τάπια. Από αριστερά ήταν ο Λάπρος Βέικος ο Σουλιώτης, ήταν ο Καρακώστας Δροσίνης, ο μεγάλος ήρωας του Μεσολογγίου, ο Αθανάσιος Ραζικότσικας, ο αρχηγός της ενδόξου φρουράς του Μεσολογγίου, ήταν ο Ανδρέας Ίσκος, ο Σπυρομήλιος και ο Κώστας Βραχόπουλος. Με 1.500 και 500 του Ζέρβα μιλάμε για 2.000. Και πέσανε λοιπόν στα πρώτα χαρακόμματα και αρχίζουμε τη μεγάλη σφαγή. Αλλά ήταν, λέει ο Φωτιάδης, τόσο μεγάλος ο λαβύρινθος χαρακομμάτων και δεν μπόρεσαν να φτάσουν μετά από 2 ώρες πάλι και σφαγή να φτάσουν, λέει, στις σκηνές. Και πάνω το μεταξύ γινόταν μεγάλη σφαγή και φτάσανε έξω από τη σκηνή του Κουταχή. Ο Κουταχής ήταν παμπώνυρος. Ήξερε ότι θα μπορούσε να πάθει καμιά τέτοια νύλα όπως είχε πάθει ο Μουσταής Πασάς Κόδρας πριν από ένα χρόνο. Και έτσι λοιπόν είχε κάνει μια τάφρο γύρω από τη σκηνή του με πολλά σειρματοπλέγματα και είχε και 2.000 τζοχατσαρέους για φρουρούς. Και μόλις φτάσανε στην τάφρο, αγαπητέ μου Κώστα, το μόνο παλικάρι που πήδησε την τάφρο, ποιος ήτανε? Ένα παλικάρι από το Σούλιο, Κιτσάκη Τζαβέλας, ξάδερφος του Κίτσου Τζαβέλα. Και το παλικάρι σκοτώθηκε. Και εκεί έγινε μια τρομακτική μάχη. Και όταν είδε ο Καραϊσκάκης ότι δεν ήρθαν από κάτω όπως τους περίμενε για να χτυπήσουν το στρατόπεδο μεγάλη δύναμη 2.000 ανδρών, γιατί αυτός είχε μόνο 400. Και λέει τώρα, αφού δεν ήρθαν οι άλλοι, εάν το καταλάβουν οι Τουρκαλβανοί ότι είμαστε λίγοι, θα μας περικυκλώσουν και θα μας φάξουν. Και έτσι λοιπόν δίνει τη διαταγή, παιδιά, λέει, θα αποσυρθούμε. Εν τω μεταξύ είχαν σκοτώσει ένα μπασά, είχαν άλλους 2 μπέιδες, τον τρίτο τον είχαν πιάσει ζωντανό, πήρανε άλλο γαλάφυρα και άρχιγαν σιγά σιγά οπισθοχώρησαν. Και την άλλη μέρα όταν έστειλε την επιστολή ο Καραϊσκάκης στη διοίκηση, λέει
Από εμάς λέει σκοτωθήκανε 50 ορισμένοι τραυματίες και από τους μεσολογγίτες, όπως μάθαμε, περίπου οι ίδιοι σκοτωθήκανε εκείνο το βράδυ. Αλλά αυτή η λικτομαχία, αγαπητέ μου Κώστα, είχε τεράστια επίδραση καταράκωσε το ηθικό του Κουταχή. Ήτανε δηλαδή το αρχικό των στρατιωτών μετά από την Ήλα και από αυτή τη φοβερή σφαγή. Λέει ο Σπυρομήλιος 2.000 του Καλβανί νεκροί. 2.000 του Καλβανί. Και μετά από αυτό που πάθανε τον Ιούλιο, μεσολαβήσανε οι εκρήξεις υπονόμων που κάνανε ο Τερτιπιτής, είχε έρθει και ο Λαγουμιτζής, πάθανε τεράστιες νύλες και ταπεινωμένος το Σεπτέμβριο έφυγε γρήγορα προς τις υπόρειες του Ζυγού, πιάσανε και οι βροχές και μετά ήρθε ο Ιμπραήμ. Αυτή την μεγάλη επίπτωση στο ηθικό του Κουταχή είχε η περίφημη νικτομαχία της 25ης Ιουλίου του 1825. Δηλαδή κατά τη διάρκεια της Δεύτερης Πολιορκίας. Κύριε Σιμακόπουλε, μας μεταφέρετε στη μάχη. Έχει ανέβει η πίεση. Είναι λες και το ζούμε αυτή τη στιγμή. Το λέτε έτσι και με πολύ έντονο τρόπο και μας αρέσει πάρα πολύ. Γιάννη, εσύ πώς το βλέπεις? Έχεις πάρει και εσύ. Κοιτιόμαστε εδώ πέρα μέσα στο στούντιο. Και... Αν δεν μιλήσεις από την ψυχή, δεν καταλαβαίνει κανένας τίποτα. Αυτά τα γεγονότα, αγαπητέ μου Κώστα, είναι συγκλονιστικά και τα έχουν αποκρύψει. Μιλάμε για ένα έγκλημα. Τους σταυροετούς του Μεσολογγίου, που αν υπάρχει Ελλάδα σήμερα, είναι βαριά η λέξη που θα πω, αλλά το αίμα του Μεσολογγίου συγκλώνησε τους λαούς της Ευρώπης και άλλαξε την πολιτική των βασιλικών οίκων. Και τι άλλο έκανε? Όλα τα φιλελληνικά κομιτάτα που προεξάρχοντα ρόλο είχε ο Άγιος της Νεωτέρας Ελλάδος, ο Ιωάννης Καποδίστρια, ο οποίος, αν δεν ξέρουν οι Έλληνες της Γερμανίας, και πρέπει να το μάθουν, ότι το 1822 στην σύσκεψη του Λάιμπαχ, όταν ήταν υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, κατατρόπωσε και κατανίκησε το Μέττερνιχ, τον εχθρό της Ελλάδος, ο οποίος ήθελε να στείλει στρατεύματα, αγαπητέ μου Κώστα, να καταπλήξουν την επανάσταση στο αίμα, διότι ήθελαν την υψηλή πύλη αλόβητη, ώστε να είναι ένα ανάχωμα κατά των Ρώσων. Και σου λέει τώρα οι Έλληνες, επειδή στην Ιταλία ήταν και η επανάσταση των Καρμπονάρων, τους λέει και οι Έλληνες Καρμπονάροι είναι κατά των βασιλικών οίκων. Παραστείλουμε στρατεύματα να τους κατασφάξουμε. Και εκεί το κατατρόπωσε ο Ιωάννης Καποδίστριας. Και υπάρχει Ελλάδα σήμερα, διότι ανοίγεται η στήλη. Τα στρατεύματα τότε, και μάλιστα ευρωπαϊκά στρατεύματα με κανόνια κλπ. Καταλαβαίνετε τι επιπτώσεις θα είχε σήμερα στην Ελλάδα, αν υπήρχε Ελλάδα σήμερα, και το οφείλουμε στον Άγιο της Νεωτέρας Ελλάδος, τον Ιωάννη Καποδίστρια. Φτάνοντας, κύριε Σιμακόπουλε, στη μάχη της Κλίσοβας, που θεωρείται μια από τις κορυφαίες στιγμές ηρωισμού, θέλετε λίγο να μας την αναλύσετε? Αγαπητέ μου Κώστα, ξέρεις τι είναι? Τώρα μιλάει ο Γιάννης, αυτός ήταν ο Γιάννης τώρα. Ο Γιάννης. Γιάννη μου, ξέρεις κάτι? Ρώτησα τον δάσκαλο του σχολείου, ο οποίος είναι ένα παλικάρι πολύ φοβερό παιδί και με έχει καλέσει 6 φορές στο σχολείο και μίλησε στα παιδιά και τον παρακαλάνε τα παιδιά κάθε φορά, φωνάξτε τον και Νίκο να μας τα πει. Και όταν λοιπόν τον ρώτησα, τι ξέρεις εσύ, του λέω, και τα παιδιά γενικά? Μου λέει, δεν υπάρχει στα σχολεία μάχη της Κλίσοβας, ούτε τη λέξη δεν ξέρουμε. Ακούς? Και η μάχη της Κλίσοβας, αγαπητέ μου Γιάννη, είναι ένα μοναδικό πολεμικό γεγονός. Ένα πολεμικό γεγονός μοναδικό στην παγκόσμια στρατιωτική ιστορία. Γιατί? Διότι 137 παλικάρια μέσα σε ένα μικρό νησάκι που είχε περίμετρο, κρατηθείτε, 300 βήματα περίμετρο, και στη μέση είχε ένα κλεισάκι. Και τα 137 παλικάρια είχαν φρουραρχό έναν κραβαρίτη, τον περίφημο Τερτιπιτζή. Του είχε βγάλει αυτό το παρατσούκλιο Μακεριάννης, γιατί αυτός είχε κάνει τους υπονόμους και ανατείναζε του Κουταχή τα φουσάτα έξω από τα τείχη. Και μετά ήρθε ο Λαγουμιτζής, ο άλλος υπονομοποιός. Και όταν ήρθε ο Λαγουμιτζής έγινε φρουραρχος στην Κλίσοβα. Τι έκανε όμως αυτός, αγαπητέ μου Γιάννη, στην Κλίσοβα?
θα το μάθει ο κόσμος. Είπε, φέρτε μου χιλιάδες πασάλους μητερούς. Και πήγε και τους έμπηξε, γιατί ήταν ρηχά τα νερά. Πολύ ρηχά τα νερά, ούτε μισό μέτρο. Λοιπόν, και τα έμπηξε βαθιά, τόσο πολύ βαθιά, δεν μπορούν να τα βγάζουν εύκολα οι επιτιθέμενοι. Και ήταν 10 πόντους κάτω από το νερό. Το παλούκι. Βάλε τώρα πόσες σειρές πασάλων μητερών γύρω-γύρω από την κλείστομα. Ώστε όταν πλακώσουν τα πιάρια, επιτεθεί ο Κουταχής ή ο Ιμπραήμ, να κολλήσουν εκεί και τα 137 παλικάρια κάθε πυροβολισμό ήταν και ένα κουφάρι. Και να προλαβαίνουν και να ξαναγεμίσουν. Και πράγματι την 25η Μαρτίου του 1826, δηλαδή 15 μέρες πριν από τον έξοδο. Όταν, αγαπητέ μου Γιάννη, η πείνα θέριζε το Μεσολόγγι και οι άνθρωποι πλέον, όπως σου είπα και προηγουμένως, είχαν φτάσει σε σημείο να τρώνε σάρκες νεκρών στρατιωτών. Και αποφασίζει λοιπόν ο Κουταχής, επειδή τράπηκε, επειδή ο Ιμπραήμ είχε κυριεύσει το βασιλάδι, που το βασιλάδι ήταν απόρθητο αν δεν γινόταν αυτό το ατύχημα, και το τολμά και παίρνει λοιπόν την απόφαση, παίρνει 2.000 Τουρκαλβανούς, τους βάζει στα πιάρια και το πρωί, δηλαδή την ώρα που ξεμέρωνε, μπαίνει σε εκατοντάδες πιάρια και κάνει τάχα ότι πάει προς το Μεσολόγγι για να τους κοροϊδέψει. Και λέει ο Κασομούλης που ήταν στον ανεμόμυλο, ακούσαμε λέει κουπιά, λες και ερχόταν πάνω μας καταράχτη. Και κάνουμε έτσι λέει, και μόλις βγήκαν από την Ομίχλη, τους βλέπουμε ξαφνικά να στρίβουν και να πηγαίνουν για την Κίσοβα. Και εκείνη τη στιγμή, αγαπητέ μου Γιάννη, στην παραλία είχε σηκωθεί πρωί, δεν ξέρω πώς το είχε κάνει αυτό, ο Κίτσο Τζαβέλας με 6 παλικάρια, ο οποίος Κίτσο Τζαβέλας το είχαν αναθέσει το βοηθητικό σώμα που πήγαινε και χτύπαγε τους επιτιθέμενους στα σημεία του τείχους που είχαν ανάγκη. Δηλαδή σε όποιο σημείο του τείχους είχε ανάγκη, εκεί πηγαίνανε. Και εκείνη τη στιγμή λοιπόν είχε 6 παλικάρια και είχε σηκωθεί πρωί και καθόταν στην άκρη του λιμανιού, εκεί, απέναντι από την Κίσοβα. Και μόλις βλέπει αυτό το κακό, χωρίς να σκεφτεί τίποτα για τη ζωή του και για το βέβαιο θάνατο που πήγαινε, μπαίνει σε 2 πλοιάρια με τα 6 παλικάρια και αρχίζει με οι κονταριστές, με τα κοντάρια να σπρώχνουν τα μονόξυλα, τα πλοιάρια προς την Κίσοβα εν μέσω χάλαζας σφαιρών. Και τι έγινε, Γιάννη, όταν έφτασε κοντά? Μια μπάλα πυροβόλου χτυπάει και σκοτώνει το γραμματικό του Κίτσου Τζαβέλα, τον Σπύρο Παπανδρέου, που ήταν από το Μεσολόγγι αυτός, και περνάει ξιστά από την κοιλιά του, δεν τον τραυματίζει και του κόβει στη μέση στο σπαθί. Και προλαβαίνουν, είχαν φτάσει, πηδάνε γρήγορα μέσα, και με το που βλέπουν τώρα η φρουρά ότι ήρθε ο μεγάλος σταυραετός του Σουλίου, πετάγεται ο Λεβέντης, ο Παναγιωτάκης ο Τυρόπουλος, και λέει «Αρχηγού παρόντος πας αρχή πασάτο». Ενώ ήταν αρχηγός εκείνος. Λέει «Αρχηγού παρόντος», και καταλαβαίνετε τώρα στο ηθικό τους τι επίδραση είχε ο ερχομός του Κίτσου Τζαβέλα. Και άρχισαν λοιπόν τα γιουρούσια. Όλα τα γιουρούσια του Κουταχή, Γιάννη, κατατροπώθησαν, και γιατί προλαβαίνανε και γεμίζανε. Και μάλιστα λέει, σηκώνανε οι κακόμεροι οι Τουρκαλβανοί, καθώς ήταν στο πίσω μέρος του πιερού, και το σηκώνανε ψηλά για να μην τρώνε τις σφαίρες στο κεφάλι. Αλλά οι σφαίρες περνάγανε εκείνο εκεί το λεπτό τείχομα που είχε η τάβλα, ας πούμε, του μονόξυλου, και το σκοτώνανε 1500 κουφάρια μέχρι το μεσημέρι. Και εκείνη τη στιγμή τρώει μια σφαίρα ο Κουταχής στο μύρο. Μόλις είδανε οι αξιωματικοί του ότι ο αρχηγός υπήθηκε, το βάλανε στους ώμους και φύγανε αμέσως. Και όταν είδε το στράτευμα τώρα ότι φύγανε σε άτακτη φυγή, τράπηκαν σε άτακτη φυγή, και αφήσανε πίσω τους 1500 κουβάρια και δεν ξέρω πώς τραυματισμένους. Αυτό ήταν το πρωινό, αγαπητέ μου Γιάννη. Θες να μάθεις τι έγινε μετά, να ακούσουν οι Έλληνες της Γερμανίας? Να φρίξουνε. Λέει ο Κασομούλης που τα βλέπε από τον ανεμόμυλο, είχε κιάλια, και τα βλέπε όλα από τον ανεμόμυλο και τα λέει. Εμένα στο βιβλίο μου ο Κασομούλης
γιατί δεν ξέρω αν έχουν μάθει τι σημαίνει Κασομούλης. Ο Γιάννης Βραχογιάννης είπε για τον Κασομούλη ότι το όνομά του θα μείνει αθάνατο μόνο και μόνο για την περιγραφή της δεύτερης πολιορκίας του Μεσολογγίου. Θα μείνει αθάνατο. Και τα έβλεπε Αμερικάνοι και λέει, Παναγία μου, πώς θα μπορέσουμε τώρα να στείλουμε ένα πλοιάριο με νερό για να πλύνουν τα τουφέκια, γιατί το θαλασσινό νερό δεν κάνει, γιατί έχει υγρασία και μπορεί ότι καταστρέφεται και πεπίζει. Ενώ το γλυκό νερό καθαρίζει και βάζουν και λίγο χαρτί και το τραβάνε. Και πολεμοφόδια. Και ο Καρακώστας Δροσίνης, αγαπητέ μου Γιάννη, ο μεγάλος ήρωας του Μεσολογγίου, αψήφισε τη χάλαζα των σφαιρών και πήρε μαζί του ένα ξαδερφάκι του Γιώργου Βατινού, του μεγάλου καπετάνιου, και κονταριστές είχε τον Πέτρο Γαλιώτο, έναν Μεσολογγίτη, με το παιδί του. Και αρχίζουν λοιπόν οι δύο κονταριστές με όλη τη λύσα να σπρώνουν το μονόξυλο για να προλάβουν να πάνε το νερό που ήταν σωτήριο και τα πολεμοφόδια. Και την ώρα που φτάνουν κοντά, σκοτώνεται ο πατέρας, ο κονταριστής, σκοτώνεται και ο γιος, αγαπητέ μου Γιάννη. Αλλά είχαν φτάσει κοντά, πέφτουν αμέσως στη θάλασσα, τραβάνε το πλοιάριο και το τραβάνε μέσα στην Κίσωμα. Και μόλις είδαν εκείνοι οι κακόμεροι τώρα που περιμέναν το θάνατό τους, διότι έπρεπε να πλύνουν τα τουφέκια και έπρεπε να έχουν και πολεμοφόδια και άλλα, διότι έγινε τρομακτική μάχη με τα γιουρούσια όλο το πρωί. Και το απόγευμα ξεκινάει ο Ιμπραήμ με 3.000 Αιγυπτίους και με αρχηγό ποιον, αυτόν που έκανε την κατάκηση του Βαδιλαδίου, το γαμπρό του Χουσεΐν, το περιβόητο. Ξέρεις τι είχε κάνει ο Χουσεΐν, Γιάννη? Αυτός είχε πνίξει στο αίμα την Κάσο. Την Κάσο, το νησί, αυτός ο αιμοδιψής, αυτό το τέρας, ο Χουσεΐν. Και έτσι λοιπόν όλα τα γιουρούσια του Χουσεΐν που είχε πίσω τους αξιωματικούς με τα σπαθιά και σφάζανε όποιον εγύριζε πίσω. Γιατί καταλαβαίνεις τώρα, όσοι πλησιάζανε κοντά, γιατί μέσα ήταν παλικάρια που από μικρά παιδάκια ξέρανε σημάδι και κάθε σφαίρα ήταν και ένα κουφάρι. Και ο Κίτσο Τζαβέλας τους είχε πει, χτυπάτε τους αξιωματικούς. Και κατά το βραδάκι χτυπιέται ο Χουσεΐν και σκοτώνεται. Μόλις είδανε οι Αιγύπτιοι ότι ο αρχηγός του σκοτώθηκε, τράπηκαν σε άτακτη φυγή και άφησαν πίσω 1.000 νεκρούς, τραυματισμένοι. Φαντάσου, αγαπητέ μου Γιάννη, την τρομακτική ατμόσφαιρα. Να ουρλιάζουν, να πλήγονται οι λαβωμένοι γύρω-γύρω από την Κίσωμα. Κύριε Σεμακόπουλε, φτάνουμε τώρα, ακούμε πάρα πολύ προσεκτικά, επειδή μας πιέζει και ο χρόνος σιγά-σιγά, γιατί μιλάμε αρκετή ώρα και νομίζω μπορούμε να ακούσουμε και πάρα πολλές ιστορίες, αλλά νομίζω φτάνουμε σιγά-σιγά προς την έξοδο. Στην έξοδο. Ναι, ποια ήταν τα καθοριστικά στοιχεία που οδήγησαν σε αυτήν την απόφαση? Ακούσα λοιπόν να τα πω σύντομα για την έξοδο, γιατί αν τώρα καθόμουν και σας έλεγα την έξοδο θα έκλαιγε πάρα πολλοί κόσμος, αλλά θα σας τα πω γρήγορα. Οι οπλαρχηγοί μέσα κατάλαβαν ότι αν δεν κάνουν τώρα την έξοδο, σε λίγο χρονικό διάστημα όλα τα παλικάρια δεν θα μπορούσαν να περπατήσουν από την αδυναμία, από την πείνα. Την αδυναμία. Και έτσι αποφάσισαν να γίνει έξοδος στις 10 Απριλίου του 1826 το βράδυ. Αλλά και τι άλλη απόφαση πήραν? Πήραν μια αποτρόπαιη απόφαση. Επειδή ήξεραν τα γυναικόπαιδα θα πιαστούν εχμάλωτα και θα απολυθούν στα καροπάζαρα και θα μολύνουν τις γυναίκες και τα παιδιά τους, οι αγαρινοί τι κάνανε? Πήρανε ομόφωνη απόφαση ο κάθε οικογενειάρχης να σκοτώσει την οικογένεια του άλλου. Και όταν πάρθηκε η απόφαση ομόφωνα, εκείνη τη στιγμή πετάγεται με κλάματα ο επίσκοπος Ρογόν Ιωσήφ και τους λέει, σας καταργέμαι, θα σας αφορήσω όλους, πρώτα θα σκοτώσετε μένα και μετά θα υλοποιήσετε αυτή την αποτρόπαιη απόφαση που θα σας στείλει την κόλαση όλου. Και έτσι λοιπόν, αγαπητέ μου Γιάννη, δεν υλοποιήθηκε αυτή η απόφαση. Ξεκινάει λοιπόν η έξοδος. Η αριστερή κολόνα την είχε ο Δημήτριος Μακρύς. Τη δεξιά κολόνα με το στράτευμά του την είχε ο αρχηγός της πολιορκίας, ο Νότης Μπότσαρης. Ο Κίτσος Τζαβέλας είχε την οπλοφυλακή και η τρίτη κολόνα ήταν του ένδοξου ήρωα του Μεσολογγίου, του Αθανασίου Ρατσικότσικα, με 500 παλικάρια που είχε όλα τα γυναικόπαιδα του Μεσολογγίου. Ξεκινάει λοιπόν, βγαίνουν σιγά σιγά από τα τείχη μέσα στη νύχτα και περιμένανε να δουν τις λάμψεις των τουφεκιών από πάνω από το ζυγό. Και όταν βλέπουν τις λάμψεις,
πέφτουν στα πρώτα χαρχώματα και αυτός ο τρομακτικός χήμαρος με τα σπαθιά και οι ορμοί τους και οι φωνές τους έκανε να τραπούν σε άτακτη φυγή μπροστά στα καταγάνια της ηρωικής φρουράς και οι Αιγύπτιοι και οι Τουρκαλβανοί του Κουταχή και τους χτυπάγανε από τα πλάγια μέσα στο σωρό δηλαδή και προχωράγανε ακάθεκτοι και φτάσανε σιγά σιγά μετά από αρκετή ώρα της σφαγής στο απέλι του Κότσικα και λίγο παραπάνω ήταν το μοναστήρι του Αγίου Σιμεών. Αλλά από τα τείχη μέχρι το απέλι του Κότσικα σκοτωθήκανε 1000, αγαπητέ μου Γιάννη. Και όταν έφτασαν εκεί και πήγαιναν κοντά στο μοναστήρι του Αγίου Σιμεών και εκεί πλέον θα ανέβαιναν το ζυγό και θα κλείτωναν, τους περίμενε μια τραγική μοίρα. Εκεί ήταν κρυμμένος πίσω από τους κίνους της πλαγιάς ο αιμοσταγής Μουστάμπης με τον αδερφό τον Καλαφίμπεϊ με 2.000 Τουρκαλβανούς, οι οποίοι φορούσαν τις ίδιες φόρεσες με τους Έλληνες και εισχώρησαν μέσα ανάμεσά τους την ώρα που ανεβαίνανε, πέσα τη νύχτα. Το σύνθημα ήταν για τους Έλληνες Καστρινός και για το Καρασκάκι που θα έρχονταν από πάνω ο Λογίσιος. Αλλά αυτοί κάπου τα ακούσανε και το μάθανε. Δίνει διαταγή ο Μουστάμπης και οι κακόμεροι, οι πεινασμένοι, εξωθενωμένοι και ταλαιπωρημένοι εκεί σφαγιάστηκαν 500 σε εκείνο το σημείο. Και τώρα θέλω, αγαπητέ μου Γιάννη, να ακούσουν οι Έλληνες της Γερμανίας κάτι το συνταρακτικό. Ο Κώστας Διαμάτη Τζαβέλας, ο ξάδερφος του κ. Τζαβέλα, είχε καταφέρει να φέρει την κακομοίρα τη γυναίκα του Βίσσα που περπάταγε από την πείνα και από την ισοθένωση και μόλις πήγε να ανεβεί την ανηφόρα και άκουγε γύρω τη σφαγή, μόλις πήγε να ανέβει την ανηφόρα αυτή, κουπήκε τα πόδια της και έμεινε κάτω και του λέει «Δεν μπορώ να κουνηθώ», του λέει «Κώστα μου, δεν μπορώ να κουνηθώ. Δώσε μου την κουμπούρα σου να σκοτωθώ». Και το παλικάρι έκλαιγε, προσπαθούσε να τη σηκώσει, αλλά τα χέρια του ήταν κομμένα από την πείνα και του αρπάζει την κουμπούρα και σκοτώθηκε η γυναίκα. Αυτό το λέω για να καταλάβει ο κόσμος τι έγινε σε εκείνη την τραγική νύχτα. Και μετά ακούστηκαν οι φωνές από πάνω του Καραϊσκάκη που είχε στείλει 150 παλικάρια στουλιώτες με τον Γεώργιο Δράκο και άλλους 50 με τον Γιάννη Πανομάρα. Πέσανε αυτοί από πάνω με τα σπαθιά. Μόλις ακούσανε τον Τουρκαλβανοί τις σουλιώτικες κραυγές, τις γνωρίσανε, σου λέει έρχεται ο Καραϊσκάκης. Όλο το σώμα. Και οπισθοχώρησαν και οι κακόμεροι και εξωθονωμένοι ήρωες ανέβηκαν σιγά σιγά το ζυγό και τους μέτρησε ο Καραϊσκάκης σε ένα γεφύρι και στείλει τον Γιώργιο Βάγια, ένα παλικάρι του. 1.300 είχαν μείνει. Ας πάμε όμως τώρα να δούμε τι έγινε ο Ραζικότσικας, Γιάννη. Με τα γυναικόπαιδα του Μεσολογγίου. Πέφτει ο ήρωας επάνω στους Αιγυπτίους μετά στην Τάφρο και εκείνη τη στιγμή έγινε και μια φωνή, θα την έχετε ακούσει, πίσω ρε παιδιά, πίσω ρε παιδιά. Δεν ξέρω από πού ακούστηκε αυτή η φωνή και έγινε σύγχυση και νομίζανε ότι την είπανε οι οπλαρχικοί να γυρίσουν πίσω. Και τα γυναικόπαιδα που ήταν στην Τάφρο, που η Τάφρος εκεί είχαν βάλει στρώματα και ήταν βούλκος, είχαν κολλήσει και γυρίσαν όλα πίσω και εκεί σκοτώθηκαν του Ραζικότσικα 250 παλικάρια και ο ίδιος ο ένδοξος ήρωας του Μεσολογγίου ο Ραζικότσικας, αλλά κατάφερε ο αδερφός του ο Γιαννάκης Ραζικότσικας με τον Μήτρο Δελιώργη να πάρουνε τα όσα γυναικόπαιδα είχαν, λίγα γυναικόπαιδα που είχαν κοντά τους και μπορέσαν και πήγαν από την παραλία προς τον Μπουχώρη, αλλά μόλις φτάσανε, αγαπητέ μου Γιάννη, στον Εύηνο, τους περίμενε το τέρας, ο ίδιος ο Ιμπραήμ με 1000 υπείς και εκεί τους κατέσφαξαν, ελάχιστοι γλίτωσαν με λίγα γυναικόπαιδα και ο Μήτρος Δελιώργης που ήξερε το δρόμο μετά από 3 μέρες πήγανε στον Ναύπλιο. Και τελειώνοντας, αγαπητέ μου Γιάννη, θέλουν να ακούσει ο κόσμος τώρα τι γινόταν εκείνη τη στιγμή μες στο Μεσολόγγι. Ο Χρήστος Καψάλης είχε μαζέψει από την προηγούμενη μέρα 400 ανήμπορους, τραυματισμένους, άρρωστους, γυναίκες που δεν μπορούσαν να περπατήσουν από την πείνα. Και τους είχε κλείσει 400 στην πυρητεδαποθήκη κάτω από τη Μεγάλη Τάπια. Και είχε σκεφτεί να βάλει όσες γυναίκες είχαν ωραίο πρόσωπο στο τζάμι του παραθύρου. Για να έρθουν και πράγματι, μόλις μπήκανε Τουρκαλβανοί και Αιγύπτιοι, σπάσανε τις πόρτες και λέει ο Καψάλης είχε γύρω του 30 βαρέλια. Είστε τι μου κύριε! Και ανάβει τον παρούτι. Η έκρηξη λέει ακούστηκε μέχρι το στράτωμα του Καραϊσκάκη και μέχρι τη Ζάκηθο και ανατινάχτηκαν όλοι. Και θέλει να μάθεις τι έγινε πριν μετά από 2 μέρες. Ο επίσκοπος Ρογόνιος Ιφ ήταν στον Ανεμόμυλο και είχε πάρει εκεί τους ανήμπορους, τους τραυματισμένους, τους πεινασμένους που δεν μπορούσαν να περπατήσουν, αλλά και ορισμένα παλικάρια που είχαν πισωγυρίσει
μεταξύ αυτών και ο Γιώργος και ένας Σουλιώτης, και μέσα στον ανεμόμυρο, και επί 2 μέρες είχαν εκατοντάδες το Καλβανί νεκροί γύρω από τον ανεμόμυρο. Και μόλις τελειώσαν τα πολεμοφόδια, βάλανε φωτιά, έβαλε ο επίσκοπος Ρογών φωτιά και ανατινάχτηκαν όλοι. Και τελειώνοντας, γιατί έχει περάσει ο χρόνος, αγαπητέ μου Γιάννη, το έπος του Μεσολογγίου, όπως είπα και προηγουμένως, άλλαξε τη μοίρα της Ελλάδος, συγκλώνησε όλους τους Ευρωπαίους, και μπόρεσε ο Καποδίστριας και έστελνε αμέριστη βοήθεια στην Ελλάδα και άλλαξε ακόμα και την πολιτική των βασιλικών οίκων της Ευρώπης. Και έτσι σήμερα είμαστε ελεύθεροι, διότι το αίμα του Μεσολογγίου ήταν εκείνο που έβαλε την υπογραφή στην ελευθερία της Ελλάδος. Συγκλονιστικές περιγραφές, κυρία Σιμακόπουλε, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε τη σημερινή μας, ας πούμε, το σημερινό αφιέρωμα για τα 200 χρόνια από την έξοδο του Μεσολογγίου. Είδατε σίγουρα ότι γίνανε κορυφαίες, μεγαλοπρεπείς εκδηλώσεις αυτές τις μέρες. Πραγματοποιήθηκαν στην ιερά πόλη του Μεσολογγίου για τη συμπλήρωση των 200 χρόνων από την έξοδο. Ποια είναι η δική σας αποτίμηση? Πιστεύετε ότι απέδωσαν με τον δέοντα τρόπο το ιστορικό βάρος και τη συγκίνηση αυτής της επετείου, και πώς τις βιώσατε εσείς προσωπικά αυτές τις εκδηλώσεις, οι οποίες προβλήθηκαν αρκετά και από τα μέσα ενημέρωσης? Ναι, επειδή έχω φίλο έναν σημαντικό συγγραφέα Μεσολογγίτη και είναι αξιωματικό του ναυτικού, και ένα διακεκριμένο ιστορικό που έχει βραβευτεί και από τον ΓΕΘΑ και από τον ναυτικό, και είναι φίλος μου και ήταν μάλιστα στην παρουσίαση που έκανα στο βιβλίο μου στον Πύργο, την οποία την ακούσατε κιόλας, στο Μέγαρο, το Λάτσιο Μέγαρο του Πύργου, και τον είχα και αυτόν ομιλητή, και είχε έρθει και ο Κώστας Τζαβέλας, ο απόγονος 8ης γενιάς, και μίλησε για το βιβλίο μου. Έχω να πω το εξής. Πράγματι, τα τελευταία χρόνια έχει ευαισθητοποιηθεί ο λαός του Μεσολογγίου και έρχονται αναβιωτές από όλη την Ελλάδα. Γίνονται πάρα πολλές γιορτές σημαντικές και πράγματι είναι μία όαση. Αυτό που γίνεται στο Μεσολόγγι είναι πραγματικά συγκινητικό. Να βλέπεις τώρα τα τσαπράζια, τις φουστανέλες, τα γιαταγάνια των ηρώων της εξόδου. Και πρέπει να μάθετε κάτι άλλο στη Γερμανία οι Έλληνες, ότι εγώ, αγαπητέ μου Γιάννη, έσωσα τους χαμένους ήρωες της εξόδου του Μεσολογγίου που δεν τους ήξερε κανένας. Όλοι ξέρουν μόνο το 5 ουγλαρχηγούς. Ναι, αλλά οι χιλιάδες χαμένοι ήρωες που σκοτώθηκαν, ποιοι είναι? Ο αείμνηστος Γεώργιο Τσατσάνης δούλευε 12 χρόνια στα Γενικά Αρχεία του κράτους και βρήκε 5.000 βιογραφικά που είχαν στείλει οι εξοδίτες, όσοι σώθηκαν, αλλά και το χείρες των σκοτωμένων που γύρισαν από τα σκλαβοπάζαρα, γιατί πληρωθήκαν πολλά γρόσια και γύρισαν 1.500 γυναίκες από τα σκλαβοπάζαρα, από τη Δίτια προσέφερε ο Καποδίστριας. Και στείλανε βιογραφικά, και τα βιογραφικά ήταν θαμμένα για 180 χρόνια στα Γενικά Αρχεία του κράτους. Και πήγε αυτός ο άνθρωπος ο γέρος από το 55 του χρόνια μέχρι τα 87, 12 χρόνια, και ανέσυρε. Και πώς αντέγραψε, αφού για να τα διαβάσεις, είναι ορκιδοσκαλίσματα. Και πήγε σε όλους τους εκδότες της Αθήνας, λέει, ποιος θα διαβάσει βιογραφικά νεκρών, ποιος θα υπομειστεί το τεράστιο οικονομικό βάρος? Και του τα απέρριψαν. Και τον έστειλε ένας ναύαρχος σε μένα και μόλις τα είδα έκλαψα. Και τα έβγαλα το 2006, ο Τσατσάνης την ημέρα που λίγο πριν πεθάνει πρόλαβε και τα είδε στα χέρια του και μου έδωσε την ευχή του. Και κανένας γουρμελιώτικος σύλλογος, το λέω να τα ακούσουν όλοι οι Έλληνες της Γερμανίας, έδωσα δώρο 3 βιβλία, γιατί είναι 3 τόμοι το έργο. Ο πρώτος τόμος είχε από το Α μέχρι το Κ. Ο δεύτερος από το Κ μέχρι και Λ. Και ο τρίτος τα τελευταία γράμματα της αλφαβήτου, για να μπορεί κάποιος να τα βρει. Και έδωσα δώρο στους γουρμελιώτικους συλλόγους της Αθήνας και μου υποσχέθηκαν θα κάνουν την παρουσίαση, και περάσαν από τότε 19 χρόνια και κανένας δεν έκανε την παρουσίαση. Για να μάθει ο κόσμος ποιοι ήταν οι χαμένοι ήρωες στα βιογραφικά. Να κλαίει ο κόσμος άμα τα διαβάσει αυτά τα βιογραφικά. Αυτά είχα να σας πω, και το Μεσολόγγι πράγματι, για να τελειώσω την ερώτηση που μου κάνατε, είναι πολύ σημαντικές οι γιορτές που πηγαίνει η Πρόεδρος Δημοκρατίας, Πρωθυπουργοί κλπ. Και αναβιωτές από όλη την Ελλάδα,
Είναι συγκινητικές εκδηλώσεις και μακάρι να συνεχιστούν με αυτό το υψηλό φρόνημα που υπάρχει στο Μεσολόγγι. Κύριε Σιαμακόπουλε, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και για τις τόσο ουσιαστικές πληροφορίες και περιγραφές που μοιραστήκατε μαζί μας και με τους ακροατές μας. Η έξοδος του Μεσολογγίου δεν είναι απλώς ένα ιστορικό γεγονός, είναι ένα διαχρονικό σύμβολο ελευθερίας, αξιοπρέπειας και αυτοθυσίας. Ένα φωτεινό παράδειγμα που μας υπενθυμίζει πως οι λαοί μπορούν να σταθούν όρθιοι ακόμη και στις πιο σκοτεινές στιγμές. Παρά την πείνα και τις στερήσεις, παρά την πιεστική πολιορκία από Τούρκους και Αιγυπτίους, οι ελεύθεροι πολιορκημένοι δεν συζήτησαν καμία πρόταση για παράδοση, αποφάσισαν την έξοδο και κέρδισαν με αυτόν τον τρόπο την αθανασία. Το Μεσολόγγι ένωσε τους Έλληνες και αφύπνισε, όπως είπατε πολύ σωστά, και τους Ευρωπαίους. Οπότε ας κρατήσουμε ζωντανή αυτή τη μνήμη και ας αντλούμε δύναμη από το μεγαλείο εκείνων που προτίμησαν την ελευθερία από τη ζωή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σιαμακόπουλε. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνατε και να ακούσουν οι αγαπητοί Έλληνες Γερμανίας ότι την ώρα που μίλαγα κοιτούσα πάνω στον τοίχο που έχω τα κάδρα του Μάρκου Μπότσαρη, του Ζέρβα, του Κίτου Τζαβέλα, του Δαγκλή, όλων των μεγάλων ηρώων του Σουλίου. Και την ώρα λοιπόν αυτά τα πορτρέτα κοίταγα και έτσι μίλαγα με την καρδιά. Γιατί σας μίλησα από ό,τι καταλάβατε απόψε. Καταλάβαμε. Με την καρδιά. Πείσμα, εγώ θα κρατήσω μερικές λέξεις. Πείσμα, πίστη στο καλό και όχι μόνο να αναπολούμε αυτές τις εποχές, να τις ζούμε και σήμερα, να πιστεύουμε στο καλό και να παλεύουμε. Πρέπει η ομιλία, αγαπητοί μου Γιάννη, αυτή να πάει σε όλα τα σχολεία των Ελλήνων της Γερμανίας. Αυτή η ομιλία, η απόψινή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μακάρι. Εγώ σας ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας με λίγο μουσική. Κύριε Σιαμακόπουλε, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Sie haben die Sendung Radio Synthesis im Freien Radio für Stuttgart gehört. Zuständig für die Sendung waren Kostas Kachimanidis und Yannis Gekas. Viel Spaß im weiteren Programm.